3, 2, 1, φύγαμε. Καλώς όρισατε στο The Movie Podcast. Έχουμε ένα καινούριο μέλος σήμερα. Εμ, και ανυπομονούμε να συνεχίσουμε τις ερωτήσεις που είχαμε ξεκινήσει την προηγούμενη φορά, να απαντάμε. Εμ, πηγαίνοντας απευθείας στην ερώτηση νούμερο 6. Αλλά πριν το κάνουμε αυτό, μήπως θα ήθελε το καινούριο μας μέλος να συστηθεί. Ό,τι είπε αυτός. Ναι, ναι. Λοιπόν, ονομάζομαι Μανώλης, όπως ο Εμμανουήλ εδώ πέρα, τον οποίο ξέρετε, είμαι σίγουρος. Και δηλώνω ότι είμαι συνεφίλ, αλλά όχι σε υπερβολικό βαθμό όπως ο Εμμανουήλ. Δηλαδή, θεωρώ πως έχει μεγαλύτερη αγάπη για το σινεμά από όλους μας εδώ πέρα και από τον Γιάννη. Και από τη μισή Άποψη μου. πόλη. Εντάξει, αυτό νομίζω εννοείται. Εμ, δηλαδή, ας πούμε, αν έβλεπες δύο ταινίες, θα σταματούσες, δεν θα βλέπεις και τρίτη, ας πούμε. Εννοείς στην ίδια μέρα. Ναι. Πιστεύω πως ναι. Α, οκ. Άρα έχω συναγωνισμό, ανταγωνισμό μάλλον. Πλάκα κάνει. Οκ. Σε ευχαριστούμε, Μανώλη. Καλώς όρισες στο podcast. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς σας βρήκα. Σε ταβέρνα είμαστε σε podcast. Λοιπόν, από ό,τι μου έχεις πει, Μανουήλ, είμαστε στην ερώτηση 5 είχατε Μμμ. σταματήσει, έτσι. Ναι. Άρα πηγαίνουμε κατευθείαν στην 6. Οκ. Ποια είναι η πιο τρομακτική ταινία που έχετε δει? Εύκολη. Λέτε να έχουμε και οι τρεις την Λοιπόν, ίδια απάντηση. Ναι, θα Εγώ ήταν πιστεύω την αστείο έχουμε. να έχουμε όλη την ίδια απάντηση. μισό. Θα πω, θα μετρήσω και μόλις φτάσω στο ένα λέμε ταυτόχρονα την απάντηση και οι τρεις. Οκ. Ωραία, πάμε. 3, 2, 1, Babadook. Gonjiam Haunted Asylum. Όχι, Τι είπατε, αστείο. Είπα γιατί κόλλησε. Gonjiam Haunted Asylum, αλλά δεν ήταν, όχι. Συμφωνώ με εσάς στο The Babadook. Νομίζω ήταν η πιο τρομακτική ταινία Και Γιάννης είπε τον Πάπα του, αλήθεια, όλοι. που Ναι, έχω δει. Ναι, δεν ξέρω. Νομίζω δεν θα ξανασυμβεί γενικά. Γενικά στο podcast θα Πρέπει. συμφωνήσουμε και οι τρεις, αλλά ειδικά ας πούμε, σε μια τόσο συγκεκριμένη ερώτηση. Ε, ποιος θα θέλει? Πιστεύω πρέπει να την ξαναδούμε όλοι μαζί. Όχι. όχι. Α, Γιατί όχι. πώς το λένε, Ξέρεις τι. αυτή η ταινία ταιριάζει και σε μια ερώτηση που είναι παρακάτω, αλλά θα φτάσουμε και εκεί. Ξέρεις τι. Θα τη Όντως. δούμε, αλλά εδώ πάνω, στη μετά συνεχίζεις βράδυ με τα πόδια σπίτι σου, αφού την έχουμε δει, εκεί να σε δούμε. Και εσύ με τα πόδια δεν θα γυρίσεις όμως. Σε πολύ λιγότερο. Όχι. Πάλι είσαι στο σκοτάδι. Ξέρετε, αυτό που διαφωνώ με εσάς για τη συγκεκριμένη ταινία είναι ότι δεν έχει αυτή την επίδραση σε μένα. Δηλαδή, δεν είναι ότι θα φοβηθώ μετά να κοιμηθώ, να είμαι μόνος έξω το βράδυ και όλα αυτά, ας πούμε. Είναι μια ταινία που ο τρόμος είναι καθαρά, ας πούμε, ψυχολογικός. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι αυτό που την κάνει τρομακτική είναι το τέρας ή ας πούμε το τέρας ως απειλή περισσότερο όσο αυτό που βιώνει ας πούμε αυτή η μητέρα και το παιδί και το ότι είναι αρκετά ας πούμε κοντά στο τι θα μπορούσε όντως να συμβεί σε μια μονογονεϊκή οικογένεια ενδεχομένως που δεν έχει την κατάλληλη βοήθεια και υποστήριξη. Εντάξει, προφανώς με ένα περιτύλιγμα ταινίας τρόμου, αλλά Ναι, ας ήταν πούμε πολύ έξυπνο. το τέρας ας πούμε είναι περισσότερο, το βλέπω ως μια αλληγορία ας πούμε της ψυχολογικής κατάστασης της μητέρας. Κοίτα, Περισσότερο. σεβαστή άποψη, αλλά Μμμ. αν ήθελε μόνο να πει το πρώτο, θα έκανε ένα κοινωνικό δράμα. Θα έκανε το 47, Μμμ. ας πούμε. Όχι, ρε φίλε, όχι το 47 name drop, όχι. Κοίτα τώρα. Νομίζω Εδώ πρέπει να πήγε. μπει, νομίζω πρέπει να μπει ερώτηση ποια ταινία δεν θα ξαναβλέπετε. Αλλά όχι γιατί δεν ήταν πολύ τρομακτική, απλά γιατί δεν θα την ξαναβλέπετε. Συγγνώμη, Δεν είναι συνέχισε. τρομακτική το 47, δεν είναι τρομακτική ο καθημερινός Όχι. αγώνα του
ο καθημερινός άδικος αγώνας του εργατικού ανθρώπου. Άντε από εδώ. Και τι έλεγα, ναι. Και ναι, αλλά αυτός ο τύπος, ο σκηνοθέτης, Ναι, είναι βγήκε, πώς το γυναίκα. πω, αυτή η σκηνοθέτησα τέλος πάντων, Μμμ. έκανε ό,τι μπορούσε για να φτιάξει το πιο τρομακτικό σύγχρονο τέρας, αντρώντας Μμμ. έμπνευση από γερμανικό εξπρεσιονισμό, Μμ. από Vogue κινηματογράφο, από τα πάντα. Ήταν η πιο δραματική εμπειρία της ζωής μου αυτή η ταινία, ρε. Αλήθεια. Αυτό που λες, Γιάννη, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, όντως θα μπορούσε να έχει επιρροές από αυτή την εποχή, όντως. Και να ρωτήσω, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει εσείς. Μόλις τώρα μου ήρθε, αν το είχα θυμηθεί πιο πριν θα το είχα ψάξει καλύτερα, περισσότερο. Το The Babadook, το πλάσμα, ας πούμε, το τέρας, όχι η ταινία. Ξέρετε, το The Ναι. Babadook. Είναι Ναι. γκέι. Τι, Το έχετε ξανακούσει. τι εννοείς, Ναι. τι. Κάτι Συγγνώμη, αυτό πού το άκουσες, υπάρχει κάποιο κλαμπ νομίζω και η συνεφίλ στο σκηνοθέτρια το οποίο... έχει πει. Θες να φάμε cancel πριν καν Μμμ. αρχίσει καλά κάνω το podcast. Συγγνώμη, αυτό πώς ακριβώς κολλάει με τα γεγονότα της ταινίας και με το χαρακτήρα του. Τι, Νομίζω είναι queer icon το The Babadook. οκ. Λοιπόν, θα μπορούσε να είναι πολύ ενδιαφέρον θέμα για ένα μελλοντικό επεισόδιο, αλλά αυτή τη στιγμή επειδή δεν έχω και το κατάλληλο υλικό, έχω κάνει την Εγώ κατάλληλη πιστεύω έρευνα. θα έπρεπε να κάνουν sequel με τον Babadook να ανακαλύπτει τη σεξουαλικότητά του. Μμ. Θα έπρεπε να ντρεπόμαστε. Δεν έχω να πω, Καλούμαστε άνθρωποι. δεν έχω να πω πολλά, αλλά το μόνο που έχω να πω αυτή τη στιγμή είναι ότι το The Babadook το κάνω pass. Παιδιά, αν είμαστε σε επεισόδιο 2, στο επεισόδιο 12, πώς θα είμαστε. Δεν ξέρω. Θα μάθουμε. Μείνετε συντονισμένοι. Ενδιαφέρον. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχει κανένας να προσθέσει τίποτα? Πάντως ισχύει, Wow. δηλαδή δεν είναι απλώς μια καταθλιπτική ταινία ή μια, ας πούμε, ταινία. Είναι τρομακτική, ανήκει στη κατηγορία thriller, καθέτος τρόμος, αλλά είναι αυτό, ας πούμε, είναι... Πιο πολύ θα τη Είναι. χαρακτηρίζω ως ψυχοπλακωτική παρά... Κοίτα, Όχι εγώ ακριβώς πιστεύω ψυχοπλακωτική, γιατί δεν είναι ότι προσπαθεί ντε και καλά να προκαλέσει αυτή την αντίδραση από το θεατή. Είναι απλώς... Είναι απλά το χειρότερο που θα μπορούσε να φανταστεί κάποιος να συμβαίνει σε μια μητέρα, ας πούμε. Δηλαδή, δεν ξέρω, είναι εντελώς μόνη της, αβοήθητη. Κατάλαβες. Ενδιαφέρον. Εγώ πιστεύω είναι και τα δύο που λες. Δηλαδή είναι και τρομακτική, γιατί προφανώς Babadook, Μμμ, αλλά είναι και ψυχοπλακωτική και θέλει να προκαλέσει αυτήν την αντίδραση, θεωρώ. μμμ. Θα σου είμαι Ε, ειλικρινής όμως. Νομίζω ότι η σκηνοθέτης έκανε, δεν ξέρω, μάλλον έκανε ένα λάθος. Έκανε το τέρας τόσο τρομακτικό που για μένα χάθηκε τελείως το πρώτο, το Ναι. κοινωνικό κομμάτι. Δηλαδή, Μμμ. το είχα δηλαδή στο πίσω μέρος του μυαλού μου, το βλέπα τελείως. Το ψυχολογικό Γιατί κομμάτι. κατάφερε να το κάνει το πλάσμα τόσο uncanny. Μμ. Το πλάσμα ήταν όντως πολύ τρομακτικό. Δηλαδή, Ήταν οπτικά. το πιο τρομακτικό νομίζω που έχω δει σε Ναι, οποιαδήποτε ναι. ταινία horror. Ναι, οπτικά ήταν πάρα πολύ τρομακτικό. Και δεν ξέρω αν θα πρέπει να το πω αυτό, γιατί είναι spoilers. Αποτελεί spoilers. Το τέλος, ας πούμε. Προειδοποίησες Εγώ τώρα. δεν θα τη Ναι. χαρακτήριζα ως ψυχοπλακωτική λόγω του τέλους. Γιατί ψυχοπλακωτική θα χαρακτήριζα περισσότερο μια ταινία που μέχρι και στο τέλος, ας πούμε, δεν υπάρχει αυτή η λύτρωση. Είναι σκέτο μαύρο, είναι σκέτη κατάθλιψη, πώς να σου πω. Και το τέλος, όσοι το θυμούνται, ας πούμε, ο τρόπος που τον νικάει ή δεν τον νικάει, ας πούμε, το The Babadook, θα μπορούσε περιορίζει. κάλλιστα να είναι μια αλληγορία για το πώς κάποιος μπορεί να μάθει, ας πούμε, να συγκατοικεί υπό κάποιες έννοιες, ας πούμε, με το πένθος. Babadook. Ναι. Και αυτό που λέει ο Γιάννης ισχύει όμως πάρα πολύ. Δηλαδή ο ίδιος ο τρόμος
σε κάνει να ξεχάσει το μήνυμα της ταινίας. Μμ. Δηλαδή, κάποιοι ίσως να μην το δουν καν την πρώτη φορά που τη βλέπουν. Αν τη δουν πάνω από μια φορά, έτσι. Και ναι, το τέλος είναι ότι αυτό διαχειρίζεται το θρήνο, ξέρω εγώ. Εκεί Ναι. επανέλθει Ναι, μόνο το μήνυμα, αφού ήταν θαμμένο Μμ. 6 μέτρα κάτω από τη γη, ξέρω εγώ, για όλη την ταινία. Αυτό. Μμμ. Και πιστεύω ότι επειδή μάλλον θα κάνουμε κύκλους πάνω σε αυτό το θέμα όσο Ναι, μιλάμε για την ταινία, να προχωρήσουμε στην επόμενη ερώτηση. ωραία. καλύτερα, Συμφωνώ. ναι. Ποιος θέλει να τη διαβάσει? Καινούργιε. Λοιπόν, είχαμε μείνει στην ερώτηση 7. Μμμ. Σωστά, λοιπόν. Ποια είναι η πιο καταθλιπτική ταινία που έχετε δει? Εδώ δεν νομίζω ότι θα Λοιπόν, έχουμε την ίδια απάντηση. λοιπόν ποιος θα ήθελε να απαντήσει πρώτος? Απαντήσω εγώ. Ωραία, πάντα εσύ αφού στη διάβαση κιόλας. Ωραία, λοιπόν. Δεν ξέρω καν την έχετε δει αυτή. Δεν νομίζω την έχεις δει, δεν θυμάμαι. Οκ. Λέγεται Manchester by the Sea. Μμμ. Πω. Την έχεις δει, για την έχεις δει, Όχι, αλλά Οκ, εγώ την έχω δει. δεν ξέρω, ακούγεται πολύ ψαγμένο. Ναι. Ναι, είναι από την αρχή Μμ. μέχρι σχεδόν το τέλος. Μμμ. Είναι πάρα πολύ καταθλιπτικό. Δηλαδή, ναι, λέει στην ουσία την ιστορία. Δεν θέλω να κάνω και spoiler, έτσι, γιατί Όχι. στην περιγραφή δεν το λέει ακριβώς έτσι. Λέει την ιστορία ενός ανθρώπου που έχει χάσει οριακά τα πάντα. Ναι. Εκτός από το γιο του. Μμμ. Και είναι από τις λίγες ταινίες που με έχουν κάνει να κλάψω, δεν ξέρω. Μμμ. Μισό λεπτό. Ο πρωταγωνιστής είναι ο θείος του παιδιού. Ο θείος, συγγνώμη. Ευχαριστώ για την Σωστά. διόρθωση. Ο πατέρας του παιδιού έχει πεθάνει. Ναι. Του παιδιού, εφήβου Ναι. τέλος πάντων. Ναι. Οριακά ενήλικα, ας πούμε. Που Και θα αυτή η μπορούσε ταινία να είναι πρωταγωνιστής. με έκανε να εκτιμήσω τον Casey Affleck Μμ. περισσότερο. Ομοίως, και το παιδί που παίζει τον ανιψιό είναι πάρα πολύ καλός. Και η ηθοποιός που παίζει την γυναίκα του Ναι, ήταν πάρα πολύ ήταν καλή. σε μια συγκεκριμένη σκηνή, νομίζω ήταν Αυτό, νομίζω λέμε την ίδια σκηνή τώρα. κορυφαία. Ναι. Νομίζω κι εγώ να Ναι. λέμε. Οκ. Την προτείνω προφανώς κι εγώ δηλαδή. Σίγουρα. Δεν ξέρω, εγώ θα την πρότεινα ανεπιφύλακτα. Είναι πολύ καλή και σαν ταινία δηλαδή. Μου άρεσε. Εντάξει, μου φάνηκε, ήταν προφανώς στενάχωρη, αλλά δεν ξέρω. Έχει και μια δόση ελπίδας προς το τέλος, έτσι. Ναι. Ναι, Όχι είναι... πολύ μεγάλη, αλλά Μμμ. ρεαλιστικό τέλος. Λοιπόν, οκ. Ναι. Οκ. Εγώ μάλλον Ωραία, κλεισέ γυρές. λίγο για, Πες, λίγο για όχι. απάντηση. Ναι. Requiem for a Dream. Δεν την έχω δει. Ούτε εγώ την έχω δει. Θα πω το πολύ γενικό, εντάξει, ότι Ωραία. αρχίζει με ένα πολύ έτσι ονειρικό vibe και μετά μέχρι το τέλος έχεις δει όλοι, ξέρω εγώ, βασικά το πόσο πολύ μπορεί να ξεπέσει ένας άνθρωπος. Μμμ. Πολλοί άνθρωποι. Ναι. Δεν έχει να κάνει Με πολλούς τρόπους. με την εξάρτηση από ναρκωτικά. Κάνω λάθος. Ναι, Ή το αμερικάνικο Ναι. όνειρο. αρκετά πράγματα, ναι. Οκ. Και απλά αυτό ότι βλέπει πόσο μπορεί απλά να ξεπέσει ένας νέος άνθρωπος με ιδανικά, ξέρω εγώ, και ιδέες και να τρέξει ένα τίποτα. Απλά ένα κουφάρι σε ένα νοσοκομείο, π.χ. Σε ποια ηλικία είδες αυτή την ταινία? Πρώτη ηλικίου. Αρκετά νεαρή ηλικία θα έλεγα για αυτή την ταινία. Ναι, γιατί το άκουγα από εδώ, το άκουγα από εκεί, λέω. Μμμ. Είχα ακούσει το soundtrack. Ναι. Έλεγα, για να δω τι είναι τώρα Είναι η πολύ ταινιούλα. γνωστή. Το αστείο είναι ότι έχω δει όλες τις ταινίες αυτού του σκηνοθέτη και δεν έχω δει την πιο γνωστή του. Και ναι, πρέπει, πιστεύω. Θα κάνουμε double feature, Requiem for a Dream και Babadook. Μετά. Οκ. Requiem for a Dream και Pee-wee's Big Adventure, δεν ξέρω. Οκ. Του Tim Burton.
Λοιπόν, ταινία. η δικιά μου απάντηση, δεν ξέρω αν την έχετε δει, είναι το The Mist. Δεν την έχω δει. Την έχω δει. Μισό. Μανώλης Λες, την έχει φαντάζομαι δει. αυτήν που είναι Ναι, σε ένα σούπερ μάρκετ. στο σούπερ μάρκετ, ναι. Α, κατάλαβα, Μανώλη την έχεις κατάλαβα τι δει. λες. Δεν την έχω δει, όχι. Α, κρίμα ή και όχι και τόσο κρίμα γιατί ωραία, εφόσον δεν την έχεις δει θα αναγκαστώ να μην αποκαλύψω τι γίνεται στο τέλος. Θα πω μόνο ότι αυτό που έλεγα πριν για το τι θα έκανε μια ταινία ώστε να πληρεί τα κριτήρια του ψυχοπλακωτικού, αυτή η ταινία τα Α, πληρεί 100%. τέλεια. Δηλαδή με άριστα το 10, είναι ψυχοπλακωτική 10. Το τέλος βασικά. Και είναι ρε παιδί μου σε επίπεδο που λέω όχι, όχι σε ευχαριστώ, δηλαδή δεν θέλω ας πούμε. Γιατί ποιος ο λόγος ας πούμε. Δηλαδή ας πούμε απλά θες να μου μαυρίσεις την ψυχή. Α, είναι τόσο ψυχοπλακατική δηλαδή. Ναι, ας πούμε το Manchester, ρε παιδί εσύ που ανέφερες. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ταινία και με πολύ ωραία ε, Μηνύματα. ερμηνείες, όλα. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ταινία, ας πούμε, που σε αφήνει, ναι, μεν είναι στενάχωρη, αλλά όσο να είναι, ας πούμε, σε αφήνει με ένα όμορφο συναίσθημα, ας πούμε, ότι είδες μια, ναι, μεν στενάχωρη, αλλά πολύ ανθρώπινη ταινία. Το The Mist είναι μια, βασικά και σαν ταινία δεν μ' άρεσε τόσο, δηλαδή τα εφέ μου φάνηκαν πολύ ψεύτικα, ας πούμε. Πόσο έβαλες, πόσο έβαλες. Πόσο το έβαζα. Ναι, ναι, ναι. Νομίζω 5/10 θα το έβαζα. Όχι. Θα την πρότεινες γενικά. Ε, Θα πρότεινα μία άλλη μεταφορά του ενός μυθιστορήματος του Stephen King με τον ίδιο ηθοποιό που παίζει στο The Mist, ο οποίος είναι πολύ καλός και στο The Mist, αλλά είναι ακόμα καλύτερος και η ταινία είναι πολύ καλύτερη. Ε, μ, Είναι το 1922, είναι στο Netflix. Αυτό ήθελα να το δω πάρα πολύ. Να Ναι, ξέρεις. Το πάω. ναι, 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 είναι ναι. πολύ ωραίο. Είναι και απείρως καλύτερο του The Mist. Και Για επίσης το... πολύ καταθλιπτική, το 1922, αλλά σε καμία περίπτωση όσο κακή, ας πούμε. Δηλαδή μου έκανε μια Κοίτα, κακία, ρε παιδί μου. Λες, για το The Mist όμως έχω να ναι. πω, Για πες, εκεί για πέρα πες. για τους φαν του κοσμικού τρόμου, ότι Οκ. είναι καλύτερη ταινία Lovecraft ακόμα και από adaptation του Lovecraft. Μόλις τώρα με έψησε να το δω, Γιάννη. Ωραία. Το The Mist. Κοίτα, ναι, γιατί έχει αυτό το Ναι, ναι, ναι. cosmic horror vibe λίγο. Οκ. Μόλις τώρα με έψησες. Ωραία. Θα δες την. Απλά να ξέρεις να έχεις και Ζάναξ μαζί σου μετά. Να ξέρεις. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι απλά υπερβάλλεις τώρα, να ξέρεις. Μα είναι... Θα πάω και θα τη δω και θα περιμένω να είμαι πιο χαρούμενος από την αρχή της ταινίας. Οκ. Ωραία. Και, Πάμε ε, στην επόμενη ερώτηση. πάμε στην Αν επόμενη δεν έχει ερώτηση. κάτι Δεν ξέρω... προσθέσει. Αυτό το podcast έχει γίνει πολύ σκοτεινό. Δεν ξέρω. Πολύ dark. Το πω. Φταίει που μπήκα εγώ, δεν ξέρω. Για πες. Λοιπόν, ποιος θα ήθελε να διαβάσει την επόμενη ερώτηση. Ωραία, είναι η σειρά μου μάλλον. Ποια είναι η πιο ενοχλητική ταινία που έχετε δει? Τώρα εδώ, ωραία. Ποιος θα απαντήσει πρώτος. Θα ήθελες εσύ. Να απαντήσω εγώ πρώτος. Ναι, ναι. Ενοχλητική. Ενοχλητική αγγλικά, στα αγγλικά, Γιάννη, έχω γράψει disturbing, οπότε... Μμμ. Α, Είναι ταινία, παιδί μου. Γιάννη, κατάλαβα. Γιάννη, ξέρω την απάντηση. Δεν χρειάζεται. Μπορώ να απαντήσω για σένα. Ναι. Ξέρω. Ωραία, λοιπόν, θα απαντήσω όμως για μένα αρχικά. Είναι μια πρόσφατη ταινία που την είδα στο σινεμά. Λέγεται Το κορίτσι με τη βελόνα. Είναι Μόνο και εποχής. από τον τίτλο. Ναι, είναι εποχής. Διαδραματίζεται στη Δανία και έχει να κάνει με μια κοπέλα η οποία εργάζεται σε ένα υφαντουργείο και μένει έγκυος. Με έναν ο οποίος τελικά δεν είναι έτοιμος να αποκτήσει οικογένεια. Οπότε την κάνει παρατάει. Και η ταινία έχει να κάνει με ένα, να πω τη λέξη κλειδί, Ναι. Ναι, ναι. βρεφοκτονία. Α, Με τη βελόνα. Αλλά, αλλά Παπαδιαμάντης, θα έλεγα.
Πω. Η Βελόνια αλλού παίζει, σε άλλο ρόλο παίζει στην ταινία. Αλλά ναι, δεν θα επεκταθώ γιατί δεν ξέρω και πόσο μας επιτρέπουν τα Ναι, όρια δεν του νομίζω. YouTube. Δεν νομίζω. Οπότε ναι, αυτή είναι η απάντησή μου. Δεν θα την πρότεινα να τη δει κανένας, ούτε από ιστορικό ενδιαφέρον, εκτός αν έχει πολύ γέρο στο μάχη. Οπότε, Εντάξει. ναι. Εγώ πιστεύω ο Εμμανουήλ ξέρει την απάντησή μου. Εγώ ξέρω ότι Πες Γιάννη πρώτα τη σίγουρα. δικιά μου. Task. Ναι. Για Εντάξει. εμφανέστατους λόγους, Όντως τώρα το Task. ναι. Δεν το έχω Δεν δει. το έχω δει, αλλά όντως το Task. Ναι. Παρεπιπτόντως, Αυτό, ναι. ναι. Πες. Αυτό που θα πω εγώ, δεν ξέρω, ο Γιάννης δεν νομίζω να το έχω δει, αλλά πιστεύω είναι πολύ χειρότερα το Task. Οκ, η δικιά σου Για απάντηση. πολλούς λόγους. Οκ, ας αναλύσουμε λίγο το αυτό. Task, γιατί εγώ Πες όμως το που ήθελες να πεις. δεν το έχω δει, αλλά η πλάκα έχει ότι ο πρωταγωνιστής Ούτε εγώ. επισκέπτεται αυτόν τον τρελό επιστήμονα, τέλος πάντων, για ένα podcast. Ναι. Για να του πάρει Αυτό συνέντευξη τώρα για το ήταν podcast. απειλή τώρα αυτό. Όχι, δεν ξέρω, αλλά έχει μια ωραία και λίγο ε, ναι, περίεργη σύνδεση με αυτό που κάνουμε Εγώ τώρα. είμαι ανοιχτό μυαλός, αλλά όχι τόσο ανοιχτό μυαλός. Ναι, όχι, συνέχισε Γιάννη και σε έχω διακόψει 50 φορές. Γι' αυτό, από πού αρχίζουμε αυτή την ταινία. Σωματική αηδία, ψυχολογικός τρόμος, δηλαδή χάνεις πίστη στην ίδια την ανθρωπότητα. Με αυτά που βλέπεις ότι μπορεί έστω να σκεφτεί ο ανθρώπινος νους. Μπορείς να μας περιγράψεις λίγο Θα την την πλοκή. πρότεινες όμως Όχι. και να Μπορείς πεις λοιπόν να μας περιγράψεις την πλοκή το πάνω κάτω την πλοκή. Ναι, για κάποιον που δεν έχει ιδέα, ας πούμε. Αυτό πες ότι πηγαίνει αυτός πώς να το πω λίγο, ενοχλητικός δημοσιογράφος στον τερλοεπιστήμονα και αυτός μέσω διάφορων εγχειρήσεων που του κολλάει διάφορα κομμάτια σάρκας τον κάνει θαλάσσιο ελέφαντα. Εντάξει. Ήθελα να τον κάνει θαλάσσιο Του ελέφαντα, αφαιρεί, δεν την, πειράζει. του αφαιρεί την ικανότητα ομιλίας, επικοινωνίας γενικά, τον αναγκάζει να μάθει να κολυμπάει σε μια πισίνα εκεί πέρα για την προσωπική του ευχαρίστηση. Πω, ναι, έχω δει κάποια κλίψη, είναι. Δεν Είναι ξέρω κατά ορισμός πόσο θα του τη δω. διαστραμμένου. Οκ. Μην τη Σε δεις. ενοχλεί περισσότερο. Κάνε μια χάρη στον εαυτό σου. Σ' αρέσει. Όχι, σ' αρέσει. Σε ενοχλεί περισσότερο η ιδέα ή οι εικόνες. Τα πάντα. Και τα δύο. Ναι. Δηλαδή, για να καταλάβουμε, πάει εκεί και ο Θελός για το podcast, αλλά ο άλλος τον εγκλωβίζει, ο επιστήμονας. Ναι. Ναι. Okay. Μανώλη, εγώ δεν έχω Αυτή η ιδέα. ταινία. Ναι. Ωραία, ξεκίνησε εσύ να λες την απάντησή σου. Για πες. Για συνέχισε. Μάντεψε, γιατί αυτή η ταινία που την έχεις προτείνει, έχω να ευχαριστήσω εσένα που την είδα. Και εγώ κατάλαβα. Μέχρι τώρα δεν είχα ιδέα για ποια ταινία, σε ποια ταινία αναφέρεσαι, αλλά τώρα έχω. Αποτελείται επίσης από μία λέξη, έτσι, ο τίτλος. Ναι. Είναι μία λέξη. Είναι δύο βασικά, είναι κολλημένες, ξέρεις. Ναι. θα το πω την ελληνική μετάφραση που δεν υπάρχει, εγώ την έβγαλα. Ο γομολαστιχοκέφαλος. Ναι. Και να πούμε εντωμεταξύ ότι είχα ξεχάσει την πλοκή της ταινίας και μου τη θύμισες πρόσφατα μια σκηνή. Βασικά δεν είναι η σκηνή αυτή, μόνο είναι όλη η ταινία. Κοίτα, η υπόλοιπη ταινία παλεύει, δηλαδή μέχρι εκείνη τη σκηνή ήμουνα οκ. Είναι μια σκηνή με ένα μωρό, δεν θα πω κάτι παραπάνω. Για το Eraserhead μιλάμε παρεπτόντως. Ναι. Επίσημος τίτλος. Κοίτα, καταλαβαίνω όλη την αλληγορία περί προβληματισμού για την πατρότητα. Ναι. Γιατί από ό,τι μου έχεις πει και εσύ, περίμενε μωρό ο David Lynch τότε. Ναι. Είναι μία από τις Απλά... αγαπημένες μου ταινίες παρεπτόντως. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό για μένα. Ναι.
Κοίτα, Μη σου πιστεύω πω και ότι στις 5. κάποια, Για πες, για πες. μια κοινωνική ταινία θα χρειαζόταν. Θα Τι, δούλευε πιο καλά. μια κοινωνική ταινία από αυτό το... Ναι, Δεν ξέρω πώς να το από πω. αυτό το. Κοίτα, Κρίμα. δεν μετανιώνω που την είδα, απλά Ναι. ίσως έπρεπε να είχα σκυπάσει συγκεκριμένη σκηνή, δεν ξέρω. Μμμ. Το Task θα το δω, Σε κάποια... όντως. σε μια φάση μου στο Eraserhead γίνεται ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον musical. Ναι, όντως. Δεν θα επεκταθούμε Και παραπάνω. για κάποιον που δεν του αρέσει καθόλου τα musical, Μμμ. έκανε την ακόμη καλύτερη, όπως μπορείς να φανταστείς. Θα την πρότεινε σε κάποιον. Σίγουρα όχι. Α, Σίγουρα όχι. μμμ. Πιστεύω ότι καλύτερα είναι να δείτε το The Skin I Live In, λέγεται. Μου το έχεις Το προτείνει εσύ. δραματικό. Ναι. Αυτό, Άλλη ναι, ναι, ναι. μια διαστραμμένη ταινία που σου έχω προτείνει. Είχα σκεφτεί να βάλω και αυτή σαν απάντηση, αλλά αυτή Α, την ξανάβλεπα. ναι, Παραδόξως. ναι. Ναι, όχι, το Eraserhead, παρόλο που δεν είχε ε, αυτή την επίδραση, ας πούμε, σε μένα, εγώ δεν νομίζω ότι θα ήθελα να την ξανά δω, ρε παιδί μου. Γιατί ήταν μια εμπειρία, ας πούμε, τόσο μοναδική. Δηλαδή, νιώθω ότι θα ήταν δύσκολο να επαναληφθεί, ας πούμε, με την ίδια ένταση και... Δεν θα έχει την ίδια μαγεία, με λίγα λόγια. Ναι, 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 ναι. Το, Ε, το, το ακούω, το καταλαβαίνω. Εσύ, Γιάννη, να τη δεις την ταινία. Άσε τον... Γιάννη, σε παρακαλώ, μην τη δεις. Ωραία, βασικά Ε, ξέρεις τι. Λοιπόν, θα μαζευτούμε μια μέρα και θα κάνουμε double feature Task και Eraserhead. και το κορίτσι με τη βελόνα, έτσι. Και το E47 για να γλυκαθούμε λίγο. Και το The Mist για ένα ευχάριστο κλείσιμο. Έχω μεγάλη περιέργεια αυτή την ταινία εντωμεταξύ. Εσύ έχεις μεγάλη περιέργεια. Ναι, ναι, ναι. Του πάντα, αρκεί να έχεις και ένα κουτάκι Xanax μαζί σου. Και το ίδιο ισχύει και για το κορίτσι με τη βελόνα. Θα το έχω. Αυτήν εντωμεταξύ δεν είχα ακούσει πριν την αναφέρεις. Είχε προταθεί για Όσκαρ καλύτερης ξενόγλωσης ταινίας. Ήταν από τη Δανία. Η Δανία δηλαδή την Δανέζικη υπέβαλε. ταινία. Ενδιαφέρον. Καλύτερης ξενόγλωσης ταινίας. Διεθνής μάλλον, όχι. Τώρα για εμάς τους Έλληνες όλες ξενόγλωσσες είναι, εκτός αν μιλάμε για τις ελληνικές ταινίες. Λοιπόν, ετοιμαστείτε για Λοιπόν. ταινία Καποδίστρια. Τέλος πάντων. Είπαμε Πάμε ποιος στην θα επόμενη έπρεπε να... ερώτηση. Συγγνώμη, τι ρώτησες? Πάμε στην επόμενη ερώτηση, αν δεν έχετε κάτι Πάμε να στην προσθέσετε. επόμενη ερώτηση. Ποια είναι η πιο ρομαντική ταινία που έχετε δει? Πολύ ωραία, λίγο να ελαφρύνει το κλίμα μετά από 3 ψυχοπλοκευτικές ερωτήσεις. Γιάννη, θα ήθελες μήπως να απαντήσεις πρώτος, μιας και διάβασες την ερώτηση. Τι να σου πω, ρε φίλε. Δεν μου έρχεται κάτι, δεν έχω ασχοληθεί πολύ με το ζάντρα. Μια πολύ αστεία απάντηση ήταν το Attack of the Clones. Κοίτα, Μου αρέσει. πιάνεται. Εννοείται πιάνεται και είναι και πολύ ωραία απάντηση. Ωραία, κλείνουμε. Για πες μας, γιατί είναι μια τόσο ρομαντική ταινία για σένα? Δεν ξέρω, επειδή και για μένα είναι πολύ νοσταλγικό, ήταν από τις πρώτες μου, ξέρω εγώ, εμπειρίες με on-screen ρομάνζο και πώς δημιουργήθηκε η σχέση του Άνακιν και της Padme κτλ. Αυτό. Πώς φαίνεται Δεν είναι τόσο βαθύ αυτό. Αυτό. Δεν είναι πολύ βαθύ, απλά έτσι. Τι ήταν η πρώτη μου επαφή. Επειδή το λέω εγώ. Επειδή το λέω εγώ. Μπορεί πολλοί να κατακρίνουν τους διαλόγους του George Lucas, ειδικά σε αυτή την ταινία, αλλά κανένας δεν μπορεί να κατακρίνει τη μουσική του John Williams σε αυτή την ταινία. Το μουσικό θέμα βασικά. Κοίτα, συγκεκριμένα. Ο Άνακιν μεγάλωσε σε ένα μοναστήρι με παλαβούς, οπότε δεν νομίζω να ξέρει να φλερτάρει, οπότε δεν έχω κανένα το να πρόβλημα. έχει ξύλινο διάλογο βγάζει πολύ νόημα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δώσε μου ξύλινο διάλογο, δεν με ενδιαφέρει. Βλέπω ουσιαστικά μια διαστημική σαπουνόπερα. Αυτό είναι το Star Wars, δεν χρειάζεται να είναι, ας πούμε... Αλλά ναι, αυτό το μουσικό θέμα αυτής της ταινίας συγκεκριμένα νομίζω είναι από τα πιο όμορφα μουσικά θέματα σε ολόκληρο το Star Wars για μένα. Δηλαδή είναι από τα καλύτερα πράγματα που έχει φτιάξει ο John Williams.
Ναι, ίσως και το καλύτερο, ναι, μαζί με το Binary Sunset, νομίζω. Mm. Πολύ ωραία απάντηση, Γιάννη. Σίγουρα θα ξανακούσουμε μια τέτοια απάντηση για αυτή την ερώτηση. Ναι. Ε, Εγώ θα δούμε πιστεύω, ποιος θες να Μανώλη, απαντήσει. μπορεί και να έχουμε διαλέξει την ίδια ταινία. Ξέρω. Εμείς οι δύο. Ναι, ναι, ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν νομίζω. Λες. Για Θα λέγε. πω εγώ. Ωραία, ωραία, ωραία. Ωραία, Πες, λοιπόν. πες. Για πες. Λοιπόν, μ' αρέσει που είπες πριν ότι έχουμε τελειώσει με τις ψυχοπλακωτικές ερωτήσεις, αλλά και αυτή η ταινία που έχω πει είναι λίγο ψυχοπλακωτική. Οκ. Δηλαδή, λοιπόν, Ρίχτω. είναι το La La Land. Το La La Land. Ου, Α, οκ. Δηλαδή, Ψυχοπλακωτική δεν είναι. κοίτα, Αρκετά. στο τέλος, Ναι, το τέλος ήταν πολύ συγκινητικό. ήταν, ναι. Μμμ. Και ήταν κρίμα γιατί είχαν. Όπα, spoiler, όπα. Λοιπόν, απλά να πάτε να τη δείτε, ωραία, δεν λέω τίποτα άλλο. Λέω Μμμ. ότι είχαν εξαιρετική χημεία ο Ryan Gosling με την Emma Stone Μμμ. και γενικά το soundtrack ήταν υπέροχο. Γιάννη, εσύ Και την έχεις ήταν δει. και είναι. Γιάννη, την έχεις δει. όχι. Οκ. Λοιπόν, είναι και musical και δεν μου αρέσει τα musical συνήθως. Ναι. Ούτε ρομαντικές ταινίες, αλλά Εμένα, αυτή είναι ψαγμένες μου ταινίες. Μμ. εμένα το ανάποδο, μου αρέσουν τα musical, αλλά δεν μου αρέσει αυτό το musical. Από ό,τι έχω καταλάβει. Το έχω ακούσει και από όλους αυτό. Υπάρχει κάτι πάει λάθος μέσα. Όχι, κοίτα, νομίζω το έχω. Είναι musical για άτομα που δεν τους αρέσουν τα Αυτό, musical. ναι, ναι, ναι. Συμφωνώ σε αυτό, ναι. Ε, γιατί το λες αυτό. Ξέρεις τι, δεν είναι ότι δεν μ' αρέσει τα musical, απλά δεν είναι το στυλ που με ελκύει περισσότερο στο να δω. Αλλά Ωραία. μ' αρέσει το La La Land, οπότε μάλλον κάτι σημαίνει. Τώρα, εσένα ποιο είναι το pick? Η πιο ρομαντική Να έχω ταινία. περιέργεια. Ναι, Ναι, ναι. ναι. Οκ. Λοιπόν, εγώ επέλεξα μια ταινία που είδα πέρσι, τον Άγγλο ασθενή. Α, Την Δεν την έχω δει. είδα για πρώτη φορά στο φεστιβάλ κινηματογράφου. Είχε έρθει ο Ray Fiennes και η Ζήλια Μπινός στο Θεσσαλονίκη ώστε να βρεθούν με το Χρυσό Αλέξανδρο. Βρίσκονταν εκεί πριν την προβολή και αφού ας πούμε δώσαν δύο πολύ συγκινητικούς λόγους, αποχώρησαν και είδαμε τον Άγγλο ασθενή σε αυτό την αίθουσα, ας πούμε, την πολύ όμορφη του Ολύμπιον. Και ναι, είναι μια ταινία που στηρίζεται πάρα πολύ στο ρομαντικό στοιχείο. Ε, και ναι, η τρίτη πράξη ιδίως είναι ο απόλυτος έρωτας, οπτικοποιημένος. Δηλαδή όλα ερμηνευτικά, μουσικά, καλλιτεχνικά όλα είναι ο έρωτας. Δηλαδή σε κάνει πραγματικά να πιστέψεις αυτό που ζουν όλοι αυτοί, ας πούμε, οι χαρακτήρες μεταξύ τους. Και να οκ. είναι υπέροχη ταινία και την προτείνω. Και το την είδα, ας Πόσο πούμε, της έβαλε πόσο της έβαζα. από περιέργεια. Ναι, ναι. Μμ. Καλή ερώτηση. Είσαι ένα 9 στα 10. Ναι, γιατί περιγράφεις έτσι 8 με 9. πολύ ωραία. Ναι, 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 μεταξύ 8 και 9. Εντάξει, Ναι, κλασικότατη. Δεν έχουμε κάτι παραπάνω να πούμε. την έχεις δει. Και όχι, εντάξει, ξέρω, Μμ. κλασικότατη. Ναι, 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 οκ. Ωραία, ωραία. Είναι την ακούς συνέχεια, ξέρω εγώ. Ωραία, ωραία, τέλεια. Οπότε, άμα ποτέ την πετύχετε στην τηλεόραση στο Netflix, να τη δείτε ο Άγγλος της ταινίας. Στην τηλεόραση. Στο Star, ξέρω εγώ, 12 η ώρα το βράδυ. Γίνονται κάτι τέτοια. Μμμ. Ευχαριστούμε που εμ, παρακολουθήσατε και το δεύτερο επεισόδιο αυτού του podcast. Και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε.